Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 23 Απριλίου του 2024, είναι η μέρα Τρίτη. Είναι η μέρα που σκοτώθηκε, τώρα το πώς σκοτώθηκε και εκεί είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό, ο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Ο δεύτερος ίσως στρατηγικός νους στην Ελληνική Επανάσταση. Επίσης χρωστάμε μια αναφορά μνήμης στον Κατσαντώνη. Αυτός ήταν άλλη μια τεράστια μορφή, τον οποίο το σκότωσε νομίζω ο Αλή Πασάς πριν την Επανάσταση, δρούσε στα άγραφα, τεράστια μορφή κι αυτός. Επειδή σήμερα δεν είμαι έτοιμος, ασχολήθηκα με τα υπόλοιπα της εκπομπής, δεν θα κάνω αναφορά στον Γεώργιο Καραϊσκάκη. Εκτιμώ ότι αύριο θα είμαι έτοιμος να τον τιμήσουμε κι αυτόν. Μεγάλος στρατηγικός νους, ατίθασος, και ακόμα δεν ξέρουμε, λένε ότι έφαγε πισόπλατη σφαίρα. Τον χτύπησαν εδώ στη μάχη του Φαλήρου. Εν πάση περιπτώσει, μεγάλη μορφή, στρατηγάρα, θα τη δούμε αύριο. Χρωστάμε και για τον Κατσαντώνη, άλλη τεράστια μορφή που δεν μιλάει κανένας γι' αυτό, και θα πάμε σε κάτι χαλαρό έτσι, γιατί πολλοί λένε εντάξει ρε Σάββο, πολύ μαυρίλα, μας έχει τρελάνει. Πούμε κάτι. Ήταν ένας Βέλγος λοιπόν, τον οποίο τον έπιασαν νομίζω το 2019. Μισό λεπτό να σας πω. Ξεκινήσουμε από τα κοντινά. Τον Απρίλιο του 2022 έπιασαν αστυνομικοί έναν Βέλγο να οδηγεί μεθυσμένος. Το αλκοόλ στο αίμα το έφτανε τα 0,91 μιλιγκράμμ ανά λίτρο. Μετά από ένα μήνα τον ξανά έπιασαν να έχει σε μέτρηση, ξεπέρασε πάλι το νόμιμο όριο, αλλά είχε 0,71 μιλιγκράμμ ανά λίτρο αυτή τη φορά, λιγότερο. Το 2019 είχε καταδικαστεί, το επέβαλαν πρόστιμο, αφαίρεσαν την άδεια οδήγησης, την έδωσαν μετά από 2 χρόνια. Όμως ο άνθρωπος αυτός συνεχώς δήλωνε αθώος. Ρε παιδιά, δεν έχω πιει. Ρε άσε μας που δεν έχεις πιει. Για αφήσα εδώ. Έχουμε και ένα άλλο ανέκδοτο που έγινε με ένα μπόντιο στην Κοζάνη με αυτό. Πήγαινε μεθυσμένος τύφλα. Είχε ένα παρατσούκλι, ο Πάρχαρον. Παρχάρια στον Πόντο είναι τα αλπικά λιβάδια που έβγαιναν το καλοκαίρι και έβοσκαν τα ζώα. Ο Πάρχαρον λοιπόν οδηγούσε, τον σταμάτησε η αστυνομία, του δίνει, μιλούσε μόνο ποντιακά ο Πάρχαρον, δεν είχε τα νεοελληνικά, οπότε του δίνουν να φυσήξει, λέει φύσα, του δίνουν ένα πράγμα να φυσήξει και λέει όπως ήταν ο Πάρχαρον λέει τουλούμ και φυσά. Νόμιζαν ότι του έδωσαν αυτό το αγγείο, την κάιτα δηλαδή, λέει εγώ λέει δεν παίζω τέτοιο όργανο. Εν πάση περιπτώσει ο άνθρωπος, ο Βέλγος λέει ρε παιδιά δεν ήπια, τι δεν ήπιες, ορίστε στο δικαστήριο καταδικάστηκε, κάποια στιγμή ο άνθρωπος επέμεινε τόσο πολύ που το δικαστήριο διέταξε πραγματογνωμοσύνη. Πάει δηλαδή στο νοσοκομείο. Και τι προέκυψε? Ότι πάσχει ο άνθρωπος από μια σπάνια ασθένεια και εξαιτίας αυτής της ασθένειας που είναι περί των γαστρεντερολογικών, εκεί γίνεται ζύμωση και ο οργανισμός ο ίδιος παράγει ινόπνευμα. Και αυτό το ινόπνευμα βγαίνει Για να δούμε εδώ. Λοιπόν, λέει, ο 40χρονος Βέλγος είχε παραπεμφθεί σε δικαστήριο στην Μπρίζ και κατά ατυχή σύμπτωση, όπως τη χαρακτήρισε η δικηγόρος του Ιάν Σεγκεσκέρ, ο πελάτης της εργάζεται σε ζυθοποιείο και σου λέει άντε τώρα να αποδείξεις ότι δεν ήπιε. Πάντως 3 γιατροί που τον εξέτασαν, ανεξάρτητα ο ένας από τον άλλο, επιβεβαίωσαν αυτήν τη διάγνωση. Ο δικαστής λέει επισήμανε στην απόφασή του ότι ο κατηγορούμενος δεν εμφάνιζε κανένα σύμπτωμα μέθης. Η Λίζα Φλωρίν, κλινική βιολόγος στο νοσοκομείο Ας Σιντ Λούκας του Βελγίου,
εξήγησε ότι οι άνθρωποι που πάσχουν από αυτή την ασθένεια που λέγεται ABS, σύνδρομο εντερικής ζύμωσης, παράγουν τον ίδιο τύπο αλκοόλ με αυτόν που υπάρχει στα αλκοολούχα ποτά. Αλλά γενικά δεν αισθάνονται τις συνέπειες, δεν ζαλίζονται, επειδή το παράγει ίσως ο ίδιος ο οργανισμός. Οι άνθρωποι δεν γεννιούνται με αυτή την ασθένεια, αλλά την αναπτύσσουν κάποιοι που πάσχουν ήδη από κάποιο άλλο γαστρεντερικό νόσημα. Εν πάση περιπτώσει, επειδή μου φάνηκε περίεργο, και όντως είναι περίεργο, θεώρησα ότι για να ελαφρύνουμε λίγο την ατμόσφαιρα, να παρουσιάσουμε, να μιλήσουμε σήμερα για τον άνθρωπο που τον έπιαναν συνέχεια να οδηγεί μεθυσμένος χωρίς να έχει πιει. Λοιπόν, αυτή είναι η ελαφρά εισαγωγή για να περάσουμε στα θέματά μας. Είπαμε χθες, που ήταν και το κύριο θέμα της χθεσινοβραδινής μας εκπομπής, ότι η Ισπανία και η Ελλάδα δέχονται τις σοβαρότερες πιέσεις και δεν είναι μόνο οι Αμερικανοί, οι Γερμανοί αποδεικνύεται, είναι αυτοί που πιέζουν, να δώσουμε συστήματα αντιπυραυλικά, αντιαεροπορικά, είτε Patriot είτε S-300. Εδώ το θέμα είναι το εξής. Γιατί δεν πιέζονται άλλες χώρες? Για παράδειγμα η Ιταλία. Η Ιταλία έχει καμιά απειλή? Απειλεί κανένας την Ιταλία? Δεύτερον, Γαλλία, που είναι και παραγωγές χώρες, έχουν και έτοιμα. Γιατί δεν πιέζονται αυτές οι χώρες? Να σας πω το χειρότερο. Γιατί δεν πιέζεται η Τουρκία που έχει S-400, που είναι και το πιο σύγχρονο? Γιατί δεν πιέζεται? Ούτε διανοούνται να πιέσουν την Τουρκία. Να το ξαναπώ, ούτε διανοούνται να πιέσουν την Τουρκία. Θα τους πετάξει έξω ο Τούρκος πρέσβης, ο Τούρκος υπουργός, θα τους πετάξει έξω. Γιατί λοιπόν την Ισπανία και την Ελλάδα? Για την Ισπανία δεν ξέρω και δεν με νοιάζει. Γιατί την Ελλάδα? Γιατί είμαστε της υποχώρησης. Γιατί θα το αποδείξω και μετά, ότι αυτόν που υποχωρεί, σε αυτόν ρίχνουν τις φαλιάρες, αυτός τρώει τις φαλιάρες. Και δείτε τώρα μετά τον θόρυβο που ξέσπασε, από μία ανακοίνωση, καταρχάς, γιατί δεν περνάνε και από ένα τεστ νοημοσύνης αυτούς που βάζουν εκπροσώπους, κυβερνητικούς εκπροσώπους? Από μία ανακοίνωση, κοιτάξτε πόσες πληροφορίες βγάζουμε που δεν τις ξέρουμε κιόλας. Απαντώντας στα δημοσιεύματα που εμείς το είπαμε χθες, σήμερα κατακλείστηκαν για τους S-300 ότι μας ζητούν να τους δώσουμε. Απαντώντας ο κύριος Μαρινάκης, ο εκπρόσωπος της, κυβερνητικός εκπρόσωπος, λέει το εξής. Παύλος Μαρινάκης ξεκαθάρισε λοιπόν μετά το δημοσίευμα των Financial Times ότι δεν θα γίνει οποιαδήποτε κίνηση που να διακινδυνεύσει την αποτρεπτική ικανότητα και την αεράμινα της χώρας μας. Είναι αυτό απάντηση τώρα? Η Ελλάδα δεν πρόκειται να παραχωρήσει κανένα αντιαεροπορικό αντιπυραυλικό σύστημα σε κανέναν, για κανένα λόγο. Η Ελλάδα είναι η χώρα, η μοναδική χώρα του ΝΑΤΟ που απειλείται, να το ξαναπώ, και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ελλάδα είναι η μοναδική χώρα που απειλείται από το ΝΑΤΟ, χώρα του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης που απειλείται, και είναι μεγίστη πολιτική αθλιότητα να ζητούν από την Ελλάδα να παραδώσει οπλικά συστήματα και να αποδυναμώσει την άμυνά της. Αυτή είναι η απάντηση μιας κανονικής χώρας. Δεν λέω περήφανης, άστα αυτά. Μιας κανονικής χώρας. Τι απαντήσεις είναι αυτές? Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, προχωράμε. Και είπε, προσέξτε τώρα για να προστατέψει τον Πρωθυπουργό, ουδεμία πίεση έφτασε στην Αθήνα σε επίπεδο Πρωθυπουργού. Ναι, και ποιος επίστεψε? Ούτε η κυβέρνηση, ούτε και οι νεοδημοκράτες, οι τυφλίδες επιστεύουν. Άλλωστε, οι ουκρανικές ανάγκες είναι γνωστές, οι πιέσεις ακόμα πιο γνωστές. Υπάρχουν γνωστές πιέσεις, αλλά δεν πιέζουν το Μητσοτάκη. Γιατί? Γιατί φοβούνται. Όπως όμως γνωστοί και οι όροι που έχει βάλει η Αθήνα και αποκαλύφθηκαν από την Καθημερινή, ήτι αντικατάσταση των 3 συστοιχειών S-300 με μία Patriot. Άρα, έχω και εγώ τις πληροφορίες μου, ότι το Υπουργείο Άμυνας λέει, ας μου δώσουν Patriot, θα δώσω το S-300. Δεν είμαι σε θέση να σας πω πόσους. Εδώ λέει η Καθημερινή, μας δώσουν να δώσουμε 3 συστοιχίες
S300 και να πάρουμε μία Patriot. Γιατί έτσι, γιατί 3-1, αλλά εν πάση περιπτώσει γνωρίζω ότι έχουν, ότι το Υπουργείο Άμυνας, η ηγεσία του Υπουργείου Άμυνας λέει αν μου δώσουν Patriot θα τα δώσω. Κάτι τέτοιο είχα πει και εγώ, ομιλών κάπου στην αρχή. Αν μας τα αντικαταστήσουν είναι διαφορετική τάξη ζήτημα, δηλαδή μετά θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε μόνο το θέμα του πιστοποιητικού τελικού χρήστης και της υπογραφής που βάλαμε. Όταν τα πήραμε, δεσμευτήκαμε για να τα δώσουμε σε οποιοδήποτε άλλο πρέπει να υπογράψει η Ρωσία. Αυτό είναι το άλλο ζήτημα. Πάντως, εάν πρώτα εγκατασταθούν τα συστήματα τα αμερικάνικα και που πρέπει να είναι της ίδιας αξίας, έτσι, και τα δοκιμάσουμε, εκπαιδευτούμε και είμαστε ok, τότε πάρτα. Αυτό είναι ένα θέμα που δεν αποδυναμώνει την εθνική άμυνα. Η αθέτηση της υπογραφής είναι ένα θέμα εξωτερικής πολιτικής που κρίνεται πολιτικά. Επιχειρησιακά, πάμε παρακάτω τώρα. Χθες στο Συμβούλιο Υπουργών υπό τον ύπατο εκπρόσωπο Ζωζέπ Μπορέλ, εξωτερικών δηλαδή, ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Γεραπετρίτης και ο Υφυπουργός Άμυνας Γιάννης Κεφαλογιάννης υπενθύμησαν ότι η Ελλάδα είναι η κατακεφαλήν πρώτη χώρα στη χορήγηση πυροβαχικών για τη χρήση πυροβολικού προς την Ουκρανία. Να και η τρίτη πληροφορία. Για πέστε μου τώρα εσείς, εμείς δεν έπρεπε να το ξέρουμε αυτό? Γιατί δεν δημοσιεύουν τα πλήρη στοιχεία με περηφάνεια, αφού το κάνουν με περηφάνεια? Τι δώσαμε στην Ουκρανία, και εδώ φαίνεται ότι δώσαμε τόσα που μας καθιστούν τη χώρα που έδωσε με βάση τον πληθυσμό τα περισσότερα πυρομαχικά 155 χιλιοστών από οποιαδήποτε άλλη. Τι έχει απομείνει στην αποθήκη άμα δώσουμε τα περισσότερα? Έχουμε κάνει εργοστάσιο που παράγει τέτοια πυρομαχικά? Και τώρα πλάκες χρυσού να δίνεις, δεν υπάρχει χώρα να σου δώσει 155 χιλιοστών. Και λένε ότι, θα το δείτε παρακάτω, έχω άλλο, ότι μας ζητούν να δώσουμε, λέει, ακόμα και Patriot, άμα δεν θέλουμε να δώσουμε S300 που έχουμε, και θα μας εγγυηθούν οι Αμερικανοί την άμυνά μας ότι δεν θα μας επιτεθεί η Τουρκία. Αυτό είναι χώρα? Δηλαδή να αναποθέσω, εγώ ως κυβερνήτης της χώρας, να αναποθέσω την εθνική άμυνα, το ζήτημα της εθνικής άμυνας σε μια άλλη χώρα, ανάθεση δηλαδή. Μιλάμε για τέτοιο εξευτελισμό. Δεν έχει υποστεί καμιά χώρα του κόσμου. Αλήθεια το λέω. Ξέρετε γιατί? Διότι το ζήτημα της ηθικής στην πολιτική ζωή του τόπου έχει φτάσει σε τέτοια σημεία, είναι εκβιάσιμοι απολύτως, και γι' αυτό τους κάνουν ό,τι θέλουν, και θα δείτε παρακάτω τι εννοώ. Μια που είμαστε στα θέματα εθνικής άμυνας, να μην λέμε μόνο αυτά που μας στενοχωρούν, να πούμε και αυτά που μας αναπτερώνουν το ηθικό. Το θέμα των 3 φρεγατών τύπου Μπελαρά που κατασκευάζονται, ναυπηγούνται μάλλον, το σωστό, στα ναυπηγεία της Naval Group, προχωράει κανονικά. Ήδη σήμερα έμαθα και μια καινούργια λέξη. Η τρόπιδα είναι το βασικό κομμάτι ενός πλοίου, δηλαδή η καρίνα. Λέει λοιπόν το σχετικό δημοσίευμα, τοποθετήθηκε η τρόπιδα στην 3η φρεγάτα τύπου Μπελάρα, η οποία έχει το όνομα Φορμίων. Η τοποθέτηση λοιπόν τρόπιδας του πρώτου μπλοκ της 3ης ελληνικής φρεγάτας FDIHN, γνωστές και ως Μπελαρά, με την ονομασία Φορμίων, πραγματοποιήθηκε στις 15 Απριλίου στο ναυπηγείο της Naval Group στην πόλη Λοριάν της Γαλλίας. Όπως ανακοινώθηκε από την κατασκευάστρια εταιρεία, πρόκειται για ένα συμβολικό ορόσημο στο πρόγραμμα FDIHN για το ελληνικό πολεμικό ναυτικό, καθώς σηματοδοτεί την έναρξη της διαδικασίας συναρμολόγησης του τρίτου πλοίου. Τώρα, στα ναυπηγεία Σαλαμίνας έγιναν ορισμένα τμήματα μετά από συνεργασία της Naval Group με τα ναυπηγεία Ελευσίνας. Ορισμένα τμήματα κατασκευάστηκαν στα ναυπηγεία Ελευσίνας μετά από μεταφορά τεχνογνωσίας στην Naval Group στα ναυπηγεία Ελευσίνας. Αφού κατασκευάστηκαν, μεταφέρθηκαν και άρχισε η συναρμολόγησή τους για να έχουμε
το κύριο σώμα της φρεγάτας και στη συνέχεια να τοποθετηθούν πάνω τα οπλικά συστήματα, οι καλωδιώσεις, γιατί είναι ψηφιακό πλοίο, έτσι. Καλά, διαβάζω απίστευτα πράγματα στην ανακοίνωση της Naval Group. Τώρα, η φρεγάτα Κίμον καθελκύστηκε τον Οκτώβριο του 2023, ενώ το PSIM, ο ιστός που ονομάζεται Panoramic Sensor and Intelligence Module, εγκαταστάθηκε τον Νοέμβριο του ιδίου έτους. Πάνω σε αυτόν είναι τα πάντα, είναι η ηλεκτρονική ψυχή του πλοίου. Ξεκίνησαν, λέει, οι δοκιμές στον όρμο της φρεγάτας Κίμον τις αρχές Μαρτίου. Επίσης έχουν τοποθετηθεί στις αρχές Απριλίου τα δύο συστήματα κάθετης εκτόξευσης Αστέρ 30, αντιαεροπορικά αντιπυραυλικά. Το δεύτερο εξάμηνο του 2024 θα γίνει έναρξη θαλασσίων δοκιμών για τη φρεγάτα Κίμον και η καθέλκυση της φρεγάτας Νέαρχος, της δεύτερης, και η τρίτη η Φορμίων. Το PSIM της Νέαρχος έχει ήδη μεταφερθεί στην περιοχή δοκιμών στην Ξηρά για μια δοκιμαστική περίοδο 5 μηνών, κατά τη διάρκεια της οποίας θα πραγματοποιηθεί η ρύθμιση σε λειτουργία πολλών συστημάτων του ιστού. Στη συνέχεια, το PSIM θα εγκατασταθεί στην Νέαρχος λίγες μέρες μετά την καθέλκυση της φρεγάτας. Το PSIM της τρίτης φρεγάτας της Φορμίων βρίσκεται ήδη σε φάση προετοιμασίας. Οι τρεις φρεγάτες θα παραδοθούν, η μία του χρόνου το 2025 και η άλλη το 2026. Άρα η φρεγάτα FDI-AHS είναι ένα πολεμικό πλοίο ανοιχτής θαλάσσης εκτοπίσματος 4.500 τόνων, πλοίο πολλαπλών αποστολών με ιδιαίτερη ανθεκτικότητα, διαθέτει υψηλό επίπεδο δυνατότητες και στους τρεις τομείς ναυτικής μάχης: αντιπλοϊκό, αντιαεροπορικό, ανθυποβρυχιακό. Επίσης, προβολή ειδικών δυνάμεων με μοναδικές δυνατότητες έναντι ασύμμετρων απειλών. Διαθέτει τις πιο πρόσφατες τεχνολογικές καινοτομίες της Thales, εταιρεία κατασκευαστικής ηλεκτρονικά, ραντάρ, σόναρ και ηλεκτρονικό πόλεμο. Έχει εξαιρετικά όπλα, είτε αντιεπιφανείας βλήματα MBDA Exocet, 200 μίλια νομίζω έχουν βεληνικές, αντιαεροπορικούς πυράβλους και αντιπυραυλικούς που είπαμε Αστέρ 30, πύραυλοι RAM, ανθυποβρυχιακές τορπίλες MU-90, πυροβόλα. Έχει τη δυνατότητα να έχει και ένα ελικόπτερο και μη επανδρωμένο όχημα. Ενσωματώνει όλη την τεχνογνωσία των συνεργατών και υπεργολάβων της Naval Group, καταλήγει η ανακοίνωση της εταιρείας. Να βάζουμε τα πράγματα στη θέση τους. Η Ελλάδα αποκοιμήθηκε, για να μην πω εγκλημάτισε, από το 2000 μέχρι το 2021-22 μετά το Roots Race, αποκοιμήθηκε. Δεν ζητούσαν οι κυβερνήσεις από την στρατιωτική ηγεσία τις ανάγκες, ή και να τις ζητούσαν δεν τις λάβαναν υπόψη, είναι και να τις έστελνε η στρατιωτική ηγεσία, δεν τις λάβαναν υπόψη, και το ίδιο διάστημα που η Ελλάδα απαξίωνε τις ένοπλες δυνάμεις, είχαμε αντίστροφη πορεία από την Τουρκία. Το είπαμε χθες, έτσι. Τις υψηλότερες δαπάνες έχει στο ΝΑΤΟ. Και όταν έγινε αυτή η ιστορία με το Roots Race, κυρίως με το Roots Race, η Ελλάδα αντιλήφθηκε το πόσο σημαντικό είναι να έχει ισχυρό πολεμικό ναυτικό, ισχυρή πολεμική αεροπορία, και τώρα με όλα αυτά που γίνονται στην Ουκρανία και κυρίως στο Ισραήλ, στη Μέση Ανατολή, πόσο σημαντικό είναι να έχει ισχυρή αντιπυραυλική και αντι-drone άμυνα. Και έτσι, έστω και αντικαταστατικά, δεν λειτουργούν έτσι τα κράτη, σε κατάσταση πανικού, αφαίρει να πάρουμε από εδώ και από εκεί, αυτά πρέπει να μπαίνουν στο πλαίσιο μιας στρατηγικής που δεν αλλάζει ό,τι και να γίνει. Ό,τι οικονομική κρίση και να έχουμε. Να τρώμε ψωμί και παξιμάδι, οι ένοπλες δυνάμεις της Ελλάδας στην περιοχή που είμαστε πρέπει να είναι ισχυρείς και να ανταποκρίνονται στις ανάγκες που έχει η χώρα στην εθνική άμυνα. Εν πάση περιπτώσει, έστω και ανορθόδοξα, η Ελλάδα έκανε ορισμένα βήματα, πήραμε τα
τα 24 Ραφάλ, τόσα είναι νομίζω, μία μοίρα δηλαδή, πήραμε τις 3 Μπελαρά. Πρέπει η Ελλάδα να πάρει και τα μικρότερα πλοία, τα οποία για το Αιγαίο μπορεί να είναι και πιο σημαντικά από τις Μπελαρά, γιατί έχουν τις ίδιες δυνατότητες, αλλά είναι μικρότερα και πιο ευέλικτα, κρύβονται και πιο εύκολα. Και αυτά μείνανε πίσω, γιατί πέσαν πιέσεις από τον μεγάλο αδερφό πέρα από τον Ατλαντικό. Άρα είμαστε ούτε καν στα μισά του δρόμου για να μπορούμε να πούμε όποιος θέλει ας έρθει, βασικά η Τουρκία. Και να τελειώσω με το πρώτο θέμα που είναι τα δικά μας, τα της Ελλάδας. Στην έκθεση, την ετήσια έκθεση που βγάζουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, κατηγορούν την Ελλάδα. Παρότι ψήφισε τον νόμο, κατηγορούν την Ελλάδα, εννοώ για τα ομόφυλα ζευγάρια. Κατηγορούν την Ελλάδα και θέτουν ζήτημα λειτουργίας, ζήτημα δημοκρατίας και ζήτημα λειτουργίας κράτους δικαίου. Να πούμε την απάντηση του Υπουργείου Εξωτερικών. Λέει, η έκθεση καταγράφει χωρίς περαιτέρω διερεύνηση καταγγελίες μη κυβερνητικών οργανώσεων για τις οποίες δεν πραγματοποιείται ανεξάρτητος έλεγχος. Λέει το ΙΠΕΞ, αναφορικά με τη σχετική ανακοίνωση του Αμερικανικού ΙΠΕΞ. Ακριβώς λόγω της αδιάκριτης αυτής καταγραφής, εμφανίζεται ότι σε όλες τις χώρες με αναπτυγμένο κράτος δικαίου υφίστανται σοβαρά ζητήματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Ιδιαίτερα σημαντικό για την ακεραιότητα, την αξιοπιστία και την αντικειμενικότητα της έκθεσης είναι το γεγονός ότι δεν ζητήθηκε η άποψη της ελληνικής πολιτείας σε σχέση με τα αναφερόμενα θέματα. Όπως επισημαίνεται, αν και αναγνωρίζεται σε πολλά επίπεδα η πρόοδος σε σχέση με την προστασία δικαιωμάτων στην Ελλάδα, η έκθεση παραγνωρίζει ή και τελείως αγνοεί ρυθμιστικές παρεμβάσεις και εθνικές στρατηγικές των τελευταίων ετών για τη διασφάλιση δικαιωμάτων ευάλωτων κατηγοριών πολιτών όπως ΑΜΕΑ, ΛΟΑΤΚΙ και ασυνόδευτα ενήλικα. Τονίζεται ότι διαχρονικά είχαμε, λέει, και άλλες φορές τέτοιες αναφορές. Ακούστε εδώ. Το γεγονός ότι αναγκάζεται να επικαλεστεί το νόμο για τους ΛΟΑΤΚΙ δείχνει ότι έχει τη φωλιά της λερωμένη. Αλλά επειδή και αυτό είναι αποτέλεσμα υποχώρησης, σε πίεσαν και το έκανες, επειδή κατάλαβαν ότι υποχωρείς, σε ξανακατηγορούν για να σε φτάσουν εκεί που θέλουν αυτοί. Αυτό γίνεται σε χώρες όπου το πολιτικό προσωπικό είναι ευάλωτο, ευεπίφορο σε πιέσεις και ευήκον στις προσταγές των ξένων. Θα επανέλθουμε, πάμε στην Κύπρο, θα επανέλθουμε στο θέμα που σχετίζεται με τις κινήσεις που φέρεται να είναι αποφασισμένο να κάνει το Αζερβαϊτζάν για να προχωρήσει σταδιακά το λεγόμενο φέτα-φέτα στην αναγνώριση του ψευδοκράτους. Εδώ έχω να πω το εξής. Εγώ δεν έχω δει καμιά δήλωση από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Είμαστε καλός ή κακός, δεν το λέμε τώρα, δεν το κρίνουμε τώρα, κακός αλλά είμαστε. Εγγυήτρια δύναμη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Όταν γίνονται κινήσεις από πλευράς είτε των λεγόμενων τουρκικών κρατών, ιδιαίτερα το Αζερβαϊτζάν, να αναγνωρίσουν το ψευδοκράτος, η Ελλάδα δεν πρέπει να κάνει κίνηση. Δεν πρέπει να καλεί τον Αζέρο πρέσβη, να του πει, έλα εδώ, τι πάτε να κάνετε? Ότι αν το κάνετε αυτό θα σας κόψω τον αγωγό, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, ή δεν πρόκειται να πάρετε όχι 1 ευρώ, όχι δεν θα σας επιτρέπεται η είσοδο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου μπορώ θα σας μπλοκάρω. Γιατί δεν το κάνουμε αυτό? Μήπως γιατί κάποιοι στην Αθήνα, οι γνωστοί κύκλοι της κυβέρνησης, θέλουν να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος, όπως κατήγγειλε χθες ο κύριος Χατζικοστής, την κυρία Μπακογιάννη, η οποία λέει αυτή προτιμά να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος. Τέλος πάντων, προσέξτε. Πρώτη έγνοια για τον Τατάρ είναι να πετύχει να αναγνωριστεί ως πρόεδρος κράτους. Κάτι βεβαίως το οποίο έχει μέχρι στιγμής καταφέρει με την Τουρκία και χάρη στην Άγκυρα ευελπιστεί ότι θα το πετύχει και από το Αζερβαϊτζάν. Το Μπακού μέχρι στιγμής μπορεί να έχει πολλαπλασιάσει τις επαφές με το ψευδοκράτος, μέχρι στιγμής όμως είναι προσεκτικό στο να κάνει το επόμενο βήμα που είναι αυτό που ονειρεύεται ο Τατάρ, δηλαδή να το αναγνωριστεί ως κρατική οντότητα. Σύμφωνα όμως με τα όσα μεταδίδουν τα τουρκοκυπριακά μέσα μαζικής ενημέρωσης,
ο Τατάρ ανακοίνωσε ότι εντός των προσεχών ημερών μεταβαίνει στο Αζερβαϊτζάν κατόπιν πρόσκλησης του Προέδρου Ιλχάμ Αλίεφ, προσθέτοντας ότι με τις επισκέψεις θα ενισχυθούν περαιτέρω οι δεσμοί μεταξύ των δύο κρατών. Τον δέχεται ο Πρόεδρος. Μιλώντας σε εκδήλωση με την ευκαιρία της 47ης επετείου ίδρυσης της Ομοσπονδίας Τάικ Βοντό στα κατεχόμενα, ο Τατάρ χαρακτήρισε σημαντικό το να συναντιόνται σε αθλητικές εκδηλώσεις οι νέοι από το Αζερμπαϊτζάν και το ψευδοκράτος. Και είπε ότι εμείς, το ψευδοκράτος, είμαστε αναπόσπαστο κομμάτι του τουρκικού κόσμου. Ήταν φυσικά σε αυτή την εκδήλωση και αντιπροσωπεία του Αζερμπαϊτζάν. Σας είπα, φέτα πάει. Ο αθλητισμός, ανέφερε, είναι φιλία και αδελφοσύνη, αλλά ισχυρίστηκε η ελληνοκυπριακή πλευρά εμπλέκει την πολιτική στον αθλητισμό και καταβάλει προσπάθειες να εμποδίσει αθλητές να συμμετάσχουν σε διεθνείς αγώνες του ψευδοκράτους. Ο τουρκοκύριος ηγέτης συμμετείχε στην εναρκτήρια συνεδρίαση της κοινής συνάντησης παιδιατρικής εκπαίδευσης της Τουρκίας, το Αζερμπαϊτζάν και το ψευδοκράτος, άλλη φέτα είναι αυτή, στα κατεχόμενα, λέγοντας ότι τα τρία κράτη πρέπει να ενώσουν τις δυνάμεις τους στην ιατρική και να αξιοποιήσουν τις δυνατότητές τους. Ένα έθνος, τρία κράτη. Χαίρομαι που ένα σημαντικό συνέδριο πραγματοποιείται στη γαλάζια πατρίδα. Συνεχίστε εσείς με την Τουρκία τις αλλαξοτέτοιες. Γαλάζια πατρίδα, δεν την πήραν το τραπέζι, η οποία χωρίζει το Αιγαίο στη μέση. Θα είναι ωφέλιμο για τα παιδιά μας, λέει ο Τατάρ. Ταυτόχρονα θα ενισχύσει τους δεσμούς μας. Πρόσθεσε δε ότι καταβάλλονται προσπάθειες για την βελτίωση των σχέσεων με τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών και ανέφερε ότι η ανταλλαγή απόψεων και η συνεργασία στον τομέα της ιατρικής θα είναι πολύ υποφιλής για το λεγόμενο τουρκικό κόσμο. Λοιπόν, αυτά. Να περάσουμε στο διπλανό τώρα, στην Τουρκία, στο από πάνω μάλλον. Διπλανό για μας, από πάνω για την Κύπρο. Εκεί είχαμε τη συνάντηση του Ερντογάν πριν αναχωρήσει για το Ιράκ και είχε συνάντηση με τον Χανίγια. Και εκεί είπε πάλι απίστευτα πράγματα εναντίον του Νετανιάχου, άρα άμα βαράς τον Πρωθυπουργό, βαράς και τη χώρα. Τον ονόμασε νέο Χίτλερ. Έχουμε πει ότι είναι στον αέρα ακόμα, θα σας διαβάσω μετά τι είπε η Αμερικανική Πρεσβεία στην Άγκυρα. Είναι στον αέρα ακόμα η επίσκεψη. Πάει προς το να μην γίνει. Και σας είπα στη προχθεσινή εδώ εκπομπή ότι γίνεται για τους εξής λόγους. Ο ένας είναι η ύβρις που εκτόξευσε ο Ερντογάν εναντίον του Ισραήλ και του εβραϊκού παράγοντα των σιωνιστών, ότι βρίσκονται πίσω από όλα τα πραξικοπήματα και τα ονόμασε, τα διάβασα ένα-ένα εδώ, ότι αυτό κατά πάση πιθανότητα τσέκλεισε τις πόρτες. Οι ίδιοι οι Τούρκοι επικαλούνται την αποστολή των 19 δισεκατομμυρίων πόσων στο Ισραήλ, παραπάνω είναι, τα αποδέσμευσαν, τα ενέκρινε η Βουλή των Αντιπροσώπων και ο Ερντογάν λέει ότι δεν, αλλά υπάρχει και η επίσκεψη του Χανίγια. Βάλτε τα όλα αυτά και θα βγει και το συμπέρασμα. Θα δούμε. Πάντως μέχρι στιγμής δεν. Να δούμε τι ακριβώς είπε για τον Νετανιάχου. Η τουρκική πλευρά είναι ο νέος Χίτλερ ο Νετανιάχου. Η τουρκική πλευρά θα συνεχίσει να αποκαλύπτει την αλήθεια και να μιλάει για τις δολοφονίες στο Ισραήλ. Έχουμε συλλέξει και ταξινομήσει όλα τα έγγραφα και τα εγκλήματα που διέπραξε το Ισραήλ και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Ας ξέρουμε ότι ο Χίτλερ της εποχής, ο Νετανιάχου και οι συνεργοί του δεν θα μπορέσουν να ξεφύγουν από την ευθύνη. Όσο και να ξεφεύγει θα τον ακολουθούμε. Κάποια μέρα η δικαιοσύνη σίγουρα θα τον ζητήσει να λογοδοτήσει για τους αθώους και για τους καταπιεσμένους. Αν δεν το ζητήσει η δικαιοσύνη θα το ζητήσει η ιστορία. Επίσης, η Αμερικανική Πρεσβεία χθες το βράδυ, σε σχέση με την επίσκεψη, γιατί γίνεται και στην Ελλάδα, γίνεται πόσο μάλλον στην Τουρκία, θα πάει, δεν θα πάει, μ' αγαπάει, δεν μ' αγαπάει, μα δουν μαργαρίτες, που είναι και η εποχή τους τώρα, στην Άγκυρα. Είναι και ευαίσθητα τα παιδιά εκεί, δεν το ξέρετε. Ρομαντικά. Λοιπόν, χθες το βράδυ λοιπόν, η Αμερικανική Πρεσβεία, επειδή δέχεται ερωτήσεις, πέταξε το μπαλάκι στην τουρκική πλευρά. Οι δημοσιογράφοι ρώτησαν, έτσι,
και λέει: αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποια επίσημη ανακοίνωση για την επίσκεψη στο Λευκό Οίκο. Δεν υπάρχει κάποια αλλαγή των σχεδίων μας για υψηλόβαθμες επαφές σε κάθε περίσταση. Όμως, για τις επισκέψεις Τούρκων αξιωματούχων θα πρέπει να ερωτώνται οι τουρκικές αρχές. Τι καταλαβαίνετε εσείς? Μ' αγαπάει ή δεν μ' αγαπάει? Για να δούμε τώρα. Λοιπόν, ακούστε, απίστευτο, δεν μπορούσα να το πιστέψω πραγματικά. Τη στιγμή που πηγαίνει ο Βάλτερ Στανμάιερ, μετά από 7 χρόνια που είναι πρόεδρος, πατάει για πρώτη φορά το πόδι του στην Τουρκία και δεν πάει στην Άγκυρα, πήγε πρώτα στην Κωνσταντινούπολη, όπου τον υποδέχθηκε ο νομάρχης. Δηλαδή δεν στείλανε έναν υπουργό. Θέλουν να δείξουν ότι σε φτύνουμε, κύριε Στανμάιερ, δεν βρέχει. Πάρε τον νομάρχη. Προφανώς γιατί επέλεξε να πάει στην Άγκυρα, στην Κωνσταντινούπολη, και αυτό συναντήθηκε με τον Ιμάμογλου, είχε μαζί του και έναν Τούρκο ιδιοκτήτη ενός καταστήματος με κεμπάπ από αυτά που έχουν κατά χιλιάδες στην Γερμανία, θέλοντας να δείξει ότι εμείς και είπε και αρκετά ότι οι Τούρκοι, θα σας πω τι είπε. Λοιπόν, έχτισαν τη χώρα μας μαζί μας, οι Τούρκοι εργάτες, έκαναν τη χώρα μας ισχυρή και βρίσκονται στην καρδιά της κοινωνίας μας. Σήμερα είχε συνάντηση και με σεισμοπαθείς. Να σημειώσουμε ότι αύριο θα δει τον Ερντογάν, αύριο Τετάρτη, και ότι ο Στανμάγερ επέκρινε την Τουρκία για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Γι' αυτό την πληρώνει. Πάμε λοιπόν, κρατηθείτε τώρα. Κρατηθείτε στις καρέκλες, στους καναπέδες, καλά, μην πέσετε. Έρευνα του Ινστιτούτου Εγκληματολογικών Ερευνών της Κάτω Σαξονίας δείχνει ότι η συντριπτική πλειοψηφία των μουσουλμάνων μαθητών στη Γερμανία θεωρεί σημαντικότερος τους κανόνες του Κορανίου από τους νόμους του κράτους, παρακαλώ. Κρατηθείτε και εδώ στην Αθήνα, όσοι ανοίξατε τα σύνορα και λέγατε ελάτε όλοι ευπρόσδεκτοι κτλ. Θα δείτε τι πρόβλημα δημιουργήσατε στη χώρα σας, που αναιρείτε με αυτή την πολιτική την Επανάσταση του 1821. Η Επανάσταση του 1821 δεν έγινε εναντίον των Τούρκων, είναι λάθος. Έγινε εναντίον των Οθωμανών, οι οποίοι οι Οθωμανοί θεωρούσαν ότι κυβερνούν τις χώρες που έχουν θεοκρατικό δικαίο, τους κατ' εντολή του Μωάμεθ. Και ο πόλεμος που έκαναν ήταν τζιχάντ, ιερός πόλεμος. Άρα η Ελλάδα εξεδίωξε από τα εδάφη της, όσα απελευθερώσαμε, εξεδίωξε την Ισλαμική εξουσία. Και τώρα μας την ξαναφέρνετε από το παράθυρο και θα στρογγυλοκαθίσει κάποια στιγμή, όπως το είπε και ο Καντάφη. Κοιτάξτε εδώ τώρα τι έχει να πάθει η Γερμανία και τι παθαίνει. Ένας στους δύο πιστεύει ότι η καλύτερη μορφή κράτους είναι αυτή του Ισλαμικού θεοκρατικού συστήματος, όπως είχαμε υπό Οθωμανικές αυτοκρατορίες. Δεν τα λέω τυχαία αυτά. Σύμφωνα με την έρευνα, το 67,8% των μουσουλμάνων μαθητών που φοιτούν σε σχολεία της Γερμανίας δηλώνουν ότι οι κανόνες του Κορανίου είναι σημαντικότεροι από ό,τι το Σύνταγμα και οι νόμοι του γερμανικού κράτους. Επιπλέον, το 51,5% θεωρεί ότι μόνο το Ισλάμ είναι σε θέση να δώσει λύσεις στα προβλήματα της εποχής μας, ενώ το 45,8% λέει ότι ένα Ισλαμικό θεοκρατικό σύστημα είναι το καλύτερο πολίτευμα, δηλαδή αυτό που είχαμε επί Οθωμανών. Το οποίο, συγγνώμη, ορισμένοι καθηγητές εδώ, ιστορία στα ελληνικά πανεπιστήμια, το θεωρούσαν και ότι ήταν και ανεκτικό και περνούσαμε καλά. Μας προετοιμάζουν. Το 36,5% δηλώνει η γερμανική κοινωνία θα ήταν ισχυρότερη αν εφαρμόζονταν οι Ισλαμικοί κανόνες. Το 35,3% εκφράζει κατανόηση για τη βία εναντίον ατόμων τα οποία προσβάλλουν τον Αλλάχ και τον Μωάμεθ, και το 21,25% δικαιολογεί και την Ισλαμιστική βία στη Δύση εφόσον απειλείται το Ισλάμ. Δηλαδή ήρθαν εδώ, εάν η εφαρμογή των κανόνων του κράτους δικαίου θεωρείται απειλή για το Ισλάμ, αυτοί λένε να χρησιμοποιήσουμε βία εναντίον του κράτους δικαίου. Ακριβώς αυτό. Το 18,1% θεωρεί δικαιολογημένη ακόμα και τη χρήση βίας για τη διάδοση και την επιβολή του Ισλάμ.
Ο ένας στους 5 δηλαδή λέει θα γίνεις με τη βία μουσουλμάνος. Θα μας λένε αν γίνουν περισσότεροι από όλους τους άλλους. Και από εκεί και μετά έχουμε τα παράπονα, τα κατόπιν εορτής παράπονα των κομμάτων. Απέτυχε ο πολυπολιτισμός που μας θέλει να μας φέρει εδώ ο Γιώργος Παπανδρέου, που θυμάστε που σας είπα τότε, έτσι. Ο πολυπολιτισμός που θέλουν να μας φέρουν και αυτοί, μην νομίζετε. Αν έγινα τίποτα για να σταματήσουν, είναι μόνο για ψήφους, γιατί θέλουν να συγκρατήσουν τις διαρροές από το κόμμα τους που θα πήγαιναν αλλού. Μόνο γι' αυτό. Δεν έγινε για κανέναν άλλο λόγο. Δεν πιστεύουν αυτοί ούτε στο κράτος τη μορφή που έχει, ούτε στις ελληνικές παραδόσεις, το έχουν αποδείξει. Δεν πιστεύουν σε τίποτα. Πιστεύουν μόνο στην εξουσία. Είναι εξουσιομανείς και θέλουν να λαφυραγωγούν, να λαιλατούν τον πλούτο αυτής της χώρας. Να συνεχίσουμε να πάμε τώρα στο Ισραήλ και στη Γάζα. Εντάξει, αυτό το πράγμα που γίνεται στο Χαν Γιουνίς τώρα, εκεί στο νοσοκομείο, που μου φαίνεται έχουν ξεπεράσει τα 300 τα πτώματα ατόμων που σκοτώθηκαν τη διάρκεια της εισβολής του Ισραηλινού στρατού και θαύτηκαν σε ομαδικούς τάφους. Κάθε μέρα βρίσκουν ομαδικούς τάφους. Τώρα είμαστε στον 21ο αιώνα. Είμαστε στον 21ο αιώνα. Εντάξει. Λέει ένας, οι ομάδες μας συνεχίζουν να βρίσκουν πτώματα στο εσωτερικό του ιατρικού συγκροτήματος Νάσερ και από το Σάββατο έχει γίνει εκταφή των σωρών περίπου 200 μαρτύρων. Ο Μαχμούντ Μπασάλ, εκπρόσωπος τύπου της πολιτικής άμυνας της Γάζας. Ο Ισραηλινός στρατός ρωτήθηκε από το γαλλικό πρακτορείο και αρνήθηκε να πει τίποτα, δεν αντέδρασε. Από την πλευρά του, ο Μοχάμετ Αλ Μουγκάγερ, υψηλόβαθμος αξιωματούχος της Υπηρεσίας Πολιτικής Άμυνας της Λωρίδας της Γάζας, είπε στο γαλλικό πρακτορείο ότι 283 πτώματα έχουν ανακαλυφθεί στους τάφους του νοσοκομείου Νάσερ, στους ομαδικούς τάφους. Μέχρι στιγμής έχουμε βρει θαμμένα τα πτώματα 283 ανθρώπων που δολοφονήθηκαν εμψυχρό από τον Ισραηλινό στρατό κατοχής, είπε στο γαλλικό πρακτορείο ο Ισμαήλ Αλ Ταουάμπεχ, επικεφαλής υπηρεσίας επικοινωνίας της κυβέρνησης Χαμάς, η οποία διοικεί τη Γάζα. Έχουμε πει ότι το Ισραήλ έδωσε στοιχεία νομίζω για 12 άτομα που υπηρετούσαν στην Ούνρρα και για άλλα 300 τόσα ότι είχαν σχέσεις με τη Χαμάς, και ένεκα αυτής της αναφοράς του Ισραήλ αρκετές χώρες με πρώτες και καλύτερες ΗΠΑ διέκοψαν, και η Γερμανία διέκοψαν τη χρηματοδότηση στην Ούνρρα. Η Ούνρρα είναι μια οργάνωση του Οργανισμού Ενωμένων Εθνών που ιδρύθηκε από τη δεκαετία του 50 νομίζω, ίσως και πιο πριν, για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες και παρέχει αρρωγή, ανθρωπιστική βοήθεια, ιατρική βοήθεια και περίθαλψη στους πρόσφυγες τους Παλαιστίνιους. Τώρα λοιπόν το Ισραήλ ζητάει στην ουσία τη διάλυσή της. Αν η ίδια η Ούνρρα λέει ότι αν κόψει την χρηματοδότηση δεν θα μπορούμε να προσφέρουμε τις υπηρεσίες για τις οποίες έχουμε ιδρυθεί, και τέλος πάντων ανατέθηκε στην Κολονά, για να δούμε, στην Κατρίν Κολονά, πρώην Υπουργό Εξωτερικών της Γαλλίας, ανατέθηκε η αποστολή να δει όλο το ζήτημα, να εξετάσει τις αιτιάσεις του Ισραήλ, την πραγματική κατάσταση, και να θεσμοθετήσει κανόνες που δεν θα επιτρέπουν στην Ούνρρα να εκτρέπεται τις αποστολές της, δηλαδή να παίζει είτε με τον ένα είτε με τον άλλο, εμπροκειμένου με τη Χαμάς. Δύσκολο είναι αυτό, επειδή κάθισα και το σκέφτηκα, είναι χιλιάδες, μου φαίνεται 10.000 εργαζόμενους έχει. Αφού παίρνεις από εκεί εργαζόμενους, αυτοί οι εργαζόμενοι τι είναι, από παρθενογέννηση βγήκαν, κάπου θα ανήκουν. Άρα κάποιος θα κάνει καμιά βρωμοδουλειά, δεν το καταλαβαίνετε. Ετοιμάζουν εκένωση, είπαμε ότι η αυτοσυγκράτηση που έδειξε το Ισραήλ στην απάντηση εναντίον του Ιράν γέννησε και την άδεια να εισβάλλει στη Ράφα. Εκεί φαίνεται ότι η άδεια που πήρε τις ΗΠΑ είναι περιορισμένη, έχει κάποιους όρους, δηλαδή λέει πρώτα θα εκενώσεις τον πληθυσμό, ήδη στη Χαν Γιουνίς που είναι δίπλα
Υπάρχουν εικόνες που δείχνουν ότι έχει γίνει μια ολόκληρη πόλη με σκηνές. Θα μεταφέρουν από εκεί τους ανθρώπους, θα πάνε στις σκηνές. Οι Αμερικανοί απαιτούν να μην καταστραφούν τα σπίτια, απαιτούν να επιστρέψουν οι κάτοικοι της Ράφα, όχι οι έπικοι που ήρθαν από άλλες κατεστραμμένες πόλεις της Γάζας, να επιστρέψουν πίσω στα σπίτια τους, να ξαναχτίσουν τα σπίτια και τις ζωές τους, λέει. Εν πάση περιπτώσει θα κρατήσει 6-7 εβδομάδες αυτή η ιστορία. Συνεργάζεται και η Αίγυπτος υπό την προϋπόθεση ότι δεν θα χρησιμοποιήσουν το έδαφος της. Λοιπόν, σύμφωνα με δημοσίευμα της Wall Street Journal, που βασίζεται σε πληροφορίες Ισραηλινών και Αιγυπτίων αξιωματούχων, τις πρώτες 2-3 εβδομάδες θα εκκαινωθούν οι άμαχοι σε συντονισμό με τις ΗΠΑ, την Αίγυπτο και άλλες αραβικές χώρες. Θα εγκατασταθούν, όπως είπα, στη Χαν Γιουνίς. Είναι μια επιχείρηση που θα διαρκέσει 6-7 εβδομάδες, 6 και παραπάνω. Πάντως να δούμε τι λένε οι Αμερικανοί. Ένας Ισραηλινός αξιωματούχος ασφαλείας που αναφέρεται στην έκθεση δήλωσε ότι οι IDF θα έχουν ένα πολύ αυστηρό επιχειρησιακό σχέδιο. Το δημοσίευμα ακολούθησε τις δήλωσεις του εκπροσώπου του State Department, Matthew Miller, ο οποίος είπε ότι δεν θέλουμε να δούμε Παλαιστίνιους να εκενώνονται από τη Ράφα, εκτός αν πρόκειται να επιστρέψουν στα σπίτια τους. Η κυβέρνηση Biden έχει επανειλημμένα εκφράσει την αντίθεσή της σε μια μαζική εισβολή των IDF στη Ράφα, αν και αυτή η διατύπωση από το State Department φάνηκε να είναι νέα. Τι λέει το State Department? Δεν πιστεύουμε ότι υπάρχει κανένας αποτελεσματικός τρόπος να εκενώσουμε 1,4 εκατομμύρια Παλαιστίνιους. Δεν υπάρχει κανένας τρόπος να διεξηχθεί μια επιχείρηση στη Ράφα που θα οδηγούσε σε υπέρμετρη βλάβη των αμάχων και δεν θα οδηγούσε σε υπέρμετρη βλάβη των αμάχων και δεν θα εμπόδιζε σοβαρά την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας, είπε ο Μίλλερ. Δηλαδή τα γυρίζει λίγο το Υπουργείο Εξωτερικών. Δηλαδή δεν πιστεύουμε ότι θα μπορεί να γίνει τέτοια επιχείρηση. Σε άλλες περιπτώσεις, οι Αμερικανοί αξιωματούχοι έχουν δηλώσει ότι θα ήταν έτοιμοι να δεχθούν μια επίθεση στη Ράφα, αν το Ισραήλ κατάφερε να εκενώσει με ασφάλεια τους αμάχους και να φροντίσει για τις ανθρωπιστικές ανάγκες. Ο Μίλλερ πάντως απέρριψε την ιδέα ότι υπάρχει οποιαδήποτε πιθανότητα, είπα, να υποστηρίξουν μια μεγάλη εισβολή στη Ράφα. Όπως υπογράμμισε, θέλουμε να δούμε τους ανθρώπους να μπορούν να φύγουν από τη Ράφα και να επιστρέψουν στα σπίτια τους, αν υπάρχουν, και στις γειτονές τους και να αρχίζουν να ανοικοδομούν τα σπίτια τους. Θέλουμε να δούμε τον Παλαιστινιακό λαό στη Γάζα να ξαναρχίσει τη ζωή και τελικά να κλείσει αυτή η σύγκρουση. Καλά, ποιος δεν το θέλει? Υπάρχει ένα δημοσίευμα στο Bloomberg, το οποίο μιλά για την κατάσταση που επικρατεί τώρα στις σχέσεις Ισραήλ και Ιράν. Και αναφέρει, δέχεται ότι και το Ιράν, αν ήθελε, θα μπορούσε να προκαλέσει μεγαλύτερη ζημιά και γι' αυτό ίσως πίστηκε για το Ισραήλ και δεν έκανε και έδειξε και αυτοσυγκράτηση. Όμως λέει ότι ο άμεσος κίνδυνος κλιμάκωσης σε περιφερειακό πόλεμο μπορεί να έχει υποχωρήσει προς το παρόν, η συνολική απειλή όμως δεν έχει εξαφανιστεί. Κατά την άποψή μου, όσο το Ιράν συνεχίζει το πυρηνικό του πρόγραμμα, η καχυποψία του Ισραήλ έναντι του συγκεκριμένου προγράμματος θα συνεχίζεται και αν δημιουργηθούν οι κατάλληλες συνθήκες, κάνουμε μια εκτίμηση τώρα, έχουμε δει και διάφορα, δεν την κάνουμε στον αέρα, ότι το Ισραήλ, αν βρει την ευκαιρία και μπορεί, θα καταστρέψει το πυρηνικό πρόγραμμα του Ισραήλ και μιλάμε να το καταστρέψουμε με τη βία, όχι με τα λόγια. Λοιπόν, ο Νασέρ Κανάνι είναι εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών του Ιράν. Η επιχείρηση του Ισραηλινού καθεστώτος στο Ισφαχάν είχε μικρή σημασία και δεν μπορεί καν να χαρακτηριστεί επιχείρηση. Περισσότερες από 20 χώρες, αυτό πρώτη φορά το βλέπω, το είπε ο άνθρωπος, προσπάθησαν να αποτρέψουν την νόμιμη και αμυντική επιχείρηση της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν συμμετέχοντας με συστήματα πληροφοριών, άμυνας και αποτροπής, αλλά όπως έχει αποδειχθεί στην πράξη, το Ιράν πέτυχε αυτό που είχε σκοπό να πετύχει. 20 χώρες τελικά, δεν ήταν μόνο 5 συν το Ισραήλ, 20 χώρες. Κάπου θα έχουν στοιχεία. Η κατάσταση στην περιοχή έχει αλλάξει πριν και μετά την τιμωρητική απάντηση που ανέλαβε το Ιράν εναντίον ευαίσθητων περιοχών και της στρατιωτικής βάσης του Ισραήλ.
Οι ένοπλες δυνάμεις του Ιράν μελετούν προσεκτικά και διερευνούν επιλογές και σενάρια σε επιχειρησιακό επίπεδο, οι ιρανικές πηγές. Σύμφωνα με το Foreign Policy, εάν οι ΗΠΑ της Αμερικής και η Ευρώπη θέλουν να αποτρέψουν έναν περιφερειακό πόλεμο στη Μέση Ανατολή που σας είπα, μεταξύ Ισραήλ και Ιράν, πρέπει να πείσουν το Ιράν να χαλιναγωγήσει τους πληρεξουσίους του και να κάνει κάτι για το πυρηνικό του πρόγραμμα. Άρα δύο πραγματάκια λέει το Foreign Policy. Οι πληρεξούσιοι να μην βαράνε Αμερική και Ισραήλ και το πυρηνικό πρόγραμμα να κάνει κάτι με το πυρηνικό του πρόγραμμα. Αυτό είναι το ζήτημα. Αλλιώς αναπόταπτος ένας περιφερειακός πόλεμος λέει το Foreign Policy. Ο Ισραηλινός στρατηγός, είπαμε εκεί η στρατηγή είναι εν εφεδρεία, όχι εν αποστρατεία, ο Μπρικ, Ισαάκ Μπρικ, είπε το Ισραήλ πρέπει να κηρύξει το τέλος του πολέμου, ιτηθήκαμε, και απέτησε από το Ισραήλ να παραδεχθεί την ήττα ενώ κήρυξε το τέλος του πολέμου στη Γάζα. Πρέπει να αποσύρουμε τις δυνάμεις μας από τη Γάζα γιατί είναι αδύνατο να ξεπεράσουμε όλες τις δυνάμεις αντίστασης στη Γάζα, να τις εξουδετερώσουμε. Η κατάληψη της Ράφα δεν θα μας βοηθήσει. Πρέπει να παραδεχθούμε ότι χάσαμε αυτόν τον πόλεμο και έπρεπε να το είχαμε συνειδητοποιήσει μέχρι τώρα. Επίσης επέκρινε τις δραστηριότητες του Υπουργικού Συμβουλίου του Νετανιάχου λέγοντας «Νομίζω ότι ο Νετανιάχου προτιμά να οδηγήσει το Ισραήλ σε πόλεμο. Ο Νετανιάχου έχει κουραστεί από τον Υπουργό Ιστορικής Ασφάλειας Ιταμάρ Μπεν Γβίρ και τον Υπουργό Οικονομικών Μπεζαλέλ Σμότριχ, αλλά φαίνεται αναγκασμένος να υποχωρήσει συνειδητοποιώντας ακόμα και το βάθος της καταστροφής. Οι ΗΠΑ πιστεύουν ότι το Ισραήλ θα πρέπει να κηρύξει την νίκη επί της Χαμάς και να συνεχίσει, δηλαδή να πει σας νικήσαμε, σταματήσαμε, και να συνεχίσει τον αγώνα μόνον εναντίον ηγετικών στελεχών της οργάνωσης, χωρίς να χτυπιούνται άμαχοι. Είπαν πηγές των ΗΠΑ στους New York Times. Το Ισραηλινό στρατιωτικό ραδιόφωνο εκτοξεύτηκαν 4 ρουκέτες από την κατεχόμενη Γάζα στον οικισμό Σντερότ που βρίσκεται βόρεια της λωρίδας της Γάζας. Ο αριθμός των τελικώς νεότερη πληροφορία στους ομαδικούς τάφους του νοσοκομιακού συγκροτήματος Νασέρ, ο αριθμός των ατόμων των σωρών που εντοπίστηκαν σε ομαδικούς τάφους έχει φτάσει τα 310 άτομα. Το Ισραήλ έκανε και σήμερα αεροπορικές επιδρομές πασχαλιάτικα για τους Ισραηλινούς μέσα στη Γάζα, στην κεντρική Γάζα και σε άλλα σημεία. Επίσης οι Χεσμολάχ και αυτοί πασχαλιάτικα βαράνε, έριξαν λέει, χτύπησαν παραλιακούς στόχους στην Άκα και στη Χάιφα, ένα στρατιωτικό στόχο στη Χάιφα, η Χεσμολάχ. Το ραδιόφωνο του Ισραηλινού στρατού. 200.000 Ισραηλοί μπήκαν σε καταφύγια στο βόρειο Ισραήλ μετά την εκτόξευση τριών επιθετικών drones από το Λίβανο πάνω από την Ναχαρίγια. Το Ισραήλ κάλεσε τους πρεσβευτές 6 χωρών που ψήφισαν υπέρ της Παλαιστίνης στο ψήφισμα, 6 φιλικών χωρών προς το Ισραήλ, στο ψήφισμα που ζητούσε να σταλεί ψήφισμα στην Γενική Συνέλευση του ΟΕΕ για να γίνει ψηφοφορία, να γίνει δεκτή η Παλαιστίνη ως πλήρες μέλος των ΟΗΕ, και κάλεσε τους πρέσβεις Γαλλίας, Ιαπωνίας, Νότιας Κορέας, Μάλτας, Σλοβενίας και Εκουαδόρ και τους είπε γιατί το κάνατε αυτό, διάβημα στην ουσία. Ο Ισμαήλ Χανίγια. Η οικονομία του Ισραήλ κατέρευσε λόγω της Ιεμένης. Κανείς δεν μπορούσε να σκεφτεί ότι μια χώρα όπως η Ιεμένη θα είχε τόσο ισχυρό αντίκτυπο και θα σταματούσε τη ροή εμπορευμάτων στην Ερυθρά Θάλασσα. Αυτή η ενέργεια της Ιεμένης κατέστρεψε την Ισραηλινή οικονομία. Δεν μπορούμε να αγνοήσουμε τα ωφέλη του εμπορίου με το Ισραήλ. Ποιος το είπε αυτό? Ο αντιπρόεδρος του κυβερνώντος κόμματος στην Τουρκία, ο Νιχάτ Ζεϊμπεκτσί, και αυτό το είπε σε μια συνάντηση που έκανε με τις εταιρείες που έκαναν εξαγωγή στο Ισραήλ. Το χρήμα είδατε τι κάνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το πέμπτο θέμα, Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ηνωμένες Πολιτείες. Όπως είπαμε, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής χάνουν επιρροή στην Αφρική και την κερδίζει η Ρωσία.
Σας τα είπα και χθες ότι τα μεγάλα στρατηγικά μυαλά τελικά είναι μόνο για παχυλούς μισθούς, για αέρα εξουσίας, ο οποίος αέρας εξουσίας τους δίνει και αέρα στα μυαλά. Ξέρετε που λέει ο λαός μας, πήραν αέρα τα μυαλά τους. Κοιτάξτε εδώ τώρα τι γίνεται. Οι προσπάθειες του Ουάσιγκτον να ασκήσει πίεση στις αφρικανικές χώρες να διακόψουν τους δεσμούς με τη Μόσχα και να αποδεχθούν τους δημοκρατικούς κανόνες απέτυχαν, γράφει το Πολίτικο, σημειώνοντας ότι οι ΗΠΑ αρχίζουν να συνειδητοποιούν ότι η στρατηγική τους στην Αφρική δεν λειτουργεί πλέον. Μάγος είσαι. Η Αμερικανική εφημερίδα αναφέρει ότι ο τερματισμός της στρατηγικής συμφωνίας με τον Νίγηρα όθησε την κυβέρνηση Biden να επανεξετάσει την προσέγγιση της στις σχέσεις με ασταθείς περιοχές της Αφρικής. Ξυπνήσατε? Εντάξει, καλημέρα. Η Wall Street Journal. Ο Τραμπ σε συνομιλίες με συναδέλφους του από την Ευρώπη αποκάλυψε την Ουκρανία μέρος της Ρωσίας, γράφει η εφημερίδα, επικαλούμενη πηγές. Αυτά λένε στις ΗΠΑ. Λοιπόν, ακούστε τι συμβαίνει. Ειλικρινά το διάβασα, ένα πολύ μεγάλο δημοσίευμα της Καθημερινής, είναι 4 σελίδες και αναφέρεται στις διαδηλώσεις που γίνονται στα πανεπιστήμια των ΗΠΑ, διαδηλώσεις που καυτηριάζουν την πολιτική των ΗΠΑ στο Παλαιστινιακό και δηλώνουν ότι είναι υπέρ της Παλαιστίνης. Έχει γίνει τεράστιο θέμα στην Αμερική, με δεδομένο ότι εκεί έχουμε πανεπιστήμια που έχουν χορηγούς, οι οποίοι χορηγοί είτε είναι Εβραίοι το θρήσκευμα Αμερικανοί πολίτες, είτε είναι εταιρείες που φοβούνται την αντίδραση του οργανωμένου εβραϊκού χώρου της ΗΠΑ, αποσύρουν, χωρίς τα λεφτά δεν μπορούν να λειτουργήσουν στα πανεπιστήμια. Και αυτό υποχρέωσε την πολιτεία να επιτρέψει την αστυνομία να μπει μέσα στα πανεπιστήμια. Έχουμε αθρώες συλλήψεις, αντιδρούν οι φοιτητές. Δεν θέλω να μπω στην ουσία. Ποιος αντιδρά, γιατί αντιδρούν. Θέλω να μπούμε στο ποιοι αντιδρούν, στο ότι αντιδρούν δηλαδή. Έχετε δει εδώ εσείς Έλληνες φοιτητές, κάποτε οι φοιτητές ήταν η πρωτοπορία της κοινωνίας. Ίσως γιατί ήταν και το πιο μορφωμένο κομμάτι της κοινωνίας. Τότε λίγοι ήταν με πανεπιστημιακή εκπαίδευση ή ακόμα και γυμνασιακή εκπαίδευση, δευτεροβάθμια, μιλάω για τη δεκαετία του 70, του 60. Και ήταν όντως η φοιτητική νεολαία ήταν η πρωτοπόρα σε όλα. Πού είναι τώρα η φοιτητική νεολαία? Να σας πω κάτι. Σε καμιά περίπτωση δεν μπορούμε να απαξιώσουμε τη νεολαία. Η νεολαία είναι τα παιδιά μας στην ουσία. Αν απαξιώσουμε τα παιδιά μας, απαξιώνουμε τους εαυτούς μας. Κάτι άλλο συμβαίνει. Η κομματικοποίηση στα πανεπιστήμια. Αυτή η αθλιότητα, εγώ δεν ξέρω αν υπάρχει σε άλλο μέρος του κόσμου. Αυτή η αθλιότητα, θεσμοθετημένη κομματικοποίηση στα πανεπιστήμια, κατέστρεψε τα μυαλά και τις ψυχές των φοιτητών της νεολαίας. Ξέρετε τι μου λένε οι νέοι? Η πρώτη, εκτός από το οικογενειακό περιβάλλον, άμα είναι διεφθαρμένη η οικογένεια, το παιδί σου λέει με τη διαφθορά θα πάμε μπροστά. Αλλά μαζικά η πρώτη επαφή με την διαφθορά την έχει ο νέος στο στρατό. Εκεί που το βράδυ μου λένε και μου έλεγαν, ο κάθε στρατιώτης έλεγε εγώ, ο πατέρας μου που ξέρει αυτόν, ο άλλος αυτόν. Τα παιδιά ακούν και σου λέει να το. Μόνο αν έχεις μπάρμπα στην κορώνη πας μπροστά σε αυτόν τον τόπο. Βγαίνουν από το στρατό, πάνε στο πανεπιστήμιο. Στο πανεπιστήμιο όταν πήγαιναν να γράψουν το Σταύρο, μας σταμάτησαν στον δρόμο τα κόμματα. Πού θα έρθεις, από το χέρι να σε πάρουμε, να σε βοηθήσουμε. Άλλη παλαβομάρα. Και αυτοί που είναι ειδικά αυτοί που συμμετέχουν στη σύγκλιτο οι φοιτητές, άλλο φασούλι αυτό, αυτούς τους λήφουν και οι καθηγητές. Έχουν σημειώσεις, δίνουν στα παιδιά, περνούν τα παιδιά. Άρα μπαίνουμε η κομματικοποίηση λοιπόν στα πανεπιστήμια στη διαφθορά και μετά συνεχίζεται η διαφθορά, ξέρετε πού, η κομματικοποίηση στο κράτος, στις υπηρεσίες όλες. Και εδώ λοιπόν, πού είναι λοιπόν τα Ελληνόπουλα? Αν διαβάσετε το άρθρο, έχουμε δημοσιεύσει και εμείς αναδημοσιεύσει στο Infognomo Πολιτικά. Αν διαβάσετε
θα δείτε ότι έχει γίνει σοβαρό πρόβλημα για τις ΗΠΑ. Και φυσικά ο εύκολος τρόπος είναι αντισημίτες. Τώρα, τι αντισημίτες? Καταρχάς, Σιμίτες είναι και οι Άραβες. Τι αντισημίτες? Αντισημίτες είναι αυτοί. Δηλαδή, τα νεκρά παιδιά όλα αυτά τι κάνουμε, δεν τα βλέπουμε? Πολύ σημαντικό θέμα. Όποιος ενδιαφέρεται για την νεολαία της Ελλάδας, λέω, ας διαβάσει και ας προβληματιστεί. Ο εισαγγελέας στη δίκη του Τραμπ ήταν καταπέλτης, τον τζάκισε. Λέει ότι, προσέξτε, η υπόθεση αυτή, δηλαδή τα 130 χιλιάρικα που έδωσε αυτός, ποια είναι, γιατί καταδικάζεται? Γιατί έκανε 34 πράξεις, σαν πιτάγιες άλλες, και πλήρωσε νομικές υπηρεσίες στον Κοέν, το δικηγόρο του, και ο Κοέν φαίνεται τα έδωσε τα λεφτά στην Stormy Daniels αυτήν. Εδώ λοιπόν, γι' αυτό είναι 34 οι κατηγορίες. Και το έκανε παραμονές των εκλογών του 2016, τότε που νίκησε την Χίλαρη. Προσέξτε τι του λέει. Η υπόθεση αυτή αφορά μια συνωμοσία εξαπάτησης. Ο κατηγορούμενος ο Ντόναλντ Τραμπ ενορχίστρωσε ένα εγκληματικό σχέδιο για να αλλοιώσει τις προεδρικές εκλογές του 2016. Εισαγγελέας Μάθιου Κολάντζελο. Τέλος πάντων, ο Τραμπ δήλωσε αθώος και λέει, εγώ δεν έκανα αυτό, εγώ έδωσα στον Κοέν για υποθέσεις δικηγορικές αμοιβές. Ο Κοέν εντωμεταξύ πήγε και για να μην διωχθεί είπε άλλα και γι' αυτό είναι στο εδόλιο του κατηγορημένου. Τώρα, η Κίνα. Οι ΗΠΑ κατηγορούν συνεχώς την Κίνα ότι βοηθάει τη Ρωσία σε ζητήματα εξοπλιστικά. Και νομίζω ότι μπήκε κάτι και στο ψήφισμα της Βουλής των Αντιπροσώπων με τα δις, τα 90 τόσα δις που είναι για Ρωσία, για Ουκρανία, Ισραήλ κτλ. Η Κίνα καταδίκασε σήμερα αυτό που χαρακτήρισε αβάσιμες κατηγορίες των ΗΠΑ, σύμφωνα με τις οποίες το Πεκίνο υποστηρίζει το ρωσικό στρατό στην Ουκρανία. Εισαγωγικά, οι ΗΠΑ αποκάλυψαν ένα νομοσχέδιο αρρωγής μεγάλης κλίμακας προς την Ουκρανία, εξαπολύοντας ταυτόχρονα αβάσιμες κατηγορίες για το συνηθισμένο εμπόριο που γίνεται ανάμεσα στην Κίνα και τη Ρωσία. Δήλωσε ο εκπρόσωπος του Κινεζικού Υπουργείου Εξωτερικών Wang Wenbin, προσθέτοντας ότι η προσέγγιση αυτού του τύπου είναι εξαιρετικά υποκριτική και παντελώς ανεύθυνη και η Κίνα αντιτίθεται σε αυτήν στεναρά. Ο Μπλίνκεν στις G7 στην Ιταλία είχε κατηγορήσει το Πεκίνο ότι υποστηρίζει εμέσως στη σύγκρουση στην Ουκρανία, υποστηρίζει τη Ρωσία παρέχοντας εξαρτήματα στην αμυντική της βιομηχανία. Σε ό,τι αφορά τη ρωσική αμυντική βιομηχανία, αυτός που συμβάλλει περισσότερο αυτή τη στιγμή σε αυτόν τον τομέα είναι η Κίνα. Είχε δηλώσει ο Μπλίνκεν στο Κάπρι, το είπαμε προχθές. Στο ζήτημα της Ουκρανίας η Κίνα διατηρούσε ανέκαθεν μια αντικειμενική και δίκαιη θέση, έχει ταχθεί ενεργά υπέρ των ειρηνευτικών συνομιλιών και έχει οθήσει προς μια πολιτική λύση, συνέχισε την αναφορά του ο Wang, ο εκπρόσωπος του Κινεζικού ΥΠΕΞ. Η Κίνα εφαρμόζει με συνεπή τρόπο τους κανονισμούς που σχετίζονται με την εξαγωγή αγαθών διπλής χρήσης. Δεν ευθύνεται για την Ουκρανική κρίση, ούτε παίρνει μέρος σε αυτή και ουδέποτε έριξε λάδι στη φωτιά. Δεν θα δεχθούμε να ρίχνουν οι άλλοι ευθύνες σε εμάς, εννοώντας που έχουν οι ίδιοι. Ο Biden, πάμε τώρα Ρωσία και τελειώνουμε. Ρωσία-Ουκρανία. Ο Ζελένσκι είχε τηλεφωνική συνομιλία με τον πρόεδρο των ΗΠΑ, τον ευχαρίστησε για τα 61 δις που έχουν προορισμό την Ουκρανία και ζήτησε άμεσα, το δυνατό γρηγορότερα, γιατί υπάρχουν προβλήματα στο μέτωπο. Στην τηλεφωνική επικοινωνία λοιπόν που είχαν, ο Ζελένσκι είπε ότι είναι ευγνώμων στον Τζον Μπάιντεν για την ακλόνητη υποστήριξη στην Ουκρανία. Δήλωσε ότι προσβλέπει σε μια γρήγορη και ισχυρή βοήθεια, η οποία θα ενισχύσει την αντιαεροπορική άμυνα, καθώς και τις βολές μεγάλης εμβέλειας, βλήματα μεγάλης εμβέλειας και το πυροβολικό.
Είπαμε ότι αυτά θα γίνουν άμεσα, μπορεί και μέχρι το τέλος της εβδομάδας να φτάσουν κάποια πράγματα που βρίσκονται σε αποθήκη στην Πολωνία, στη Γερμανία και αλλού. Σήμερα ρωσικά πυρά κατέστρεψαν, τον έριξαν κάτω το μισό, έναν πύργο τηλεπικοινωνιών ύψους 240 μέτρων που βρίσκεται στο Χάρκοβο. Ο Ζελένσκι είπε, ορίστε, απόδειξε ότι θέλουν να καταστήσουν το βίο αβίωτο των κατοίκων του Χάρκοβο για να τον καταλάβουν στη συνέχεια. Συμφωνία διμερή συμφωνία ασφάλειας, εργάζονται οι ομάδες από την Ουκρανία και την Αμερική για να υπογραφεί διμερή συμφωνία ασφάλειας μεταξύ των δύο χωρών. Οι ομάδες μας, η Ουκρανία και η ΗΠΑ, έχουν αρχίσει να εργάζονται πάνω σε διμερή συμφωνία ασφάλειας, είπε ο Ζελένσκι στο βραδινό διάγγελμά του, λέγοντας ότι το Κίεβο και η Ουάσιγκτον προχώρησαν και στο ζήτημα της παράδοσης πυράβλων μακρού βεληνικούς ATACMS. Υπόψη ότι έχει υπογράψει με αρκετές χώρες η Ουκρανία συμφωνίες διμερούς συνεργασίας, διμερούς ασφάλειας, δηλαδή Γαλλία, Βρετανία και Φιλανδία, αλλά και με άλλες χώρες. Αυτές γίνονται για να είναι μια δέσμευση των χωρών που υπογράφουν ότι θα συνεχίσουν, άσχετα τι γίνεται σε επίπεδο ευρωπαϊκό ή νατοϊκό, να βοήθεια στην Ουκρανία. Προσπαθούν να περικυκλώσουν την πόλη Τσασίβ Γιάρ που βρίσκεται δυτικά του Μπαχμούτ. Εάν πέσει αυτή η πόλη, υπάρχουν έτοιμες δυνάμεις 25.000 Ρώσων για να κινηθούν προς τις δίδυμες πόλεις Κραματόρσκ και Σλοβιάνσκ. Βρίσκονται πολύ κοντά, σχεδόν ενωμένες, και είναι πολύ μεγάλη σημασία. Εάν καταληφθούν αυτές οι δύο πόλεις, τότε καταλαμβάνεται ένα μεγάλο κομμάτι που φτάνει σχεδόν μέχρι το Κουπιάνσκ και μετά μένει το Χάρκοβο. Είναι σημαντικό αυτό. Αυτό δήλωσαν. Η κατάσταση γύρω από την πόλη Τσασίβ Γιάρ είναι πολύ δύσκολη. Οι υπερασπιστές μας, ουκρανική είναι αναφορά, ενισχύονται και σταθεροποιούν τη γραμμή, δήλωσε ο Ναζάρ Βολόσιν, εκπρόσωπος της Ανατολικής Στρατιωτικής Διοίκησης. Υπάρχουν κάπου 20 με 25.000 Ρώσοι στρατιώτες που προσπαθούν να εισβάλλουν στο Τσάσιβ Γιάρ και στους παρακείμενους οικισμούς και στη συνέχεια να κατευθυνθούν προς το Κραματόρσκ και το Σλοβιάνσκ. Στο Ινφογνώμη πολιτικά έχουμε και το σχετικό χάρτη για το θέμα. Επιθέσεις είχαμε με μη επανδρομένα αεροσκάφη ρωσικές και στο Κίεβο και στην Οδυσσό. Στην Οδυσσό είχαμε και αρκετές ζημιές από ό,τι είδα. Η Ρωσία λέει ότι εάν κατασχέσουν, αν κάνουν κατάσχεση τα περιουσιακά μας στοιχεία που είναι παγωμένα στην Ευρώπη και στην Αμερική, στην Αμερική είναι λίγα, λέει, δεν είναι πολλά, 5 έως 6 δισεκατομμύρια δολάρια. Τα περισσότερα βρίσκονται στην Ευρώπη, γύρω στα 300 δισεκατομμύρια, σε αποθετήριο στο Βέλγιο. Εάν, λέει, γίνει κατάσχεση αυτών των, θα κάνουμε και εμείς αντίπεινα, θα κάνουμε κατάσχεση περιουσιακών στοιχείων της Δύσης στην Ρωσία, αλλά θα κινηθούμε και νομικά. Είναι ένα σοβαρό θέμα αυτό και μάλιστα λέγεται ότι αν γίνει αυτό, τότε οι ξένες χώρες, φοβούμενες ή επίφοβες αντίστοιχες κυρώσεις, δεν θα έχουν αποθεματικό νόμισμα το δολάριο ή το ευρώ, θα στραφούν αλλού. Είπαμε χθες ότι το Foreign Affairs εργάστηκε πάνω σε 5 σενάρια. Τι μπορεί να γίνει η Ρωσία την μετά από την εποχή. Πρώτο σενάριο, λέει, να γίνει όπως είναι μια χώρα όπως η Γαλλία, με ισχυρό κράτος αλλά και δημοκρατικούς θεσμούς. Το δεύτερο σενάριο είναι να γίνει εθνικιστική Ρωσία, δηλαδή ένας αυταρχικός εθνικιστής ηγέτης. Τρίτο σενάριο, η Ρωσία να επιλέξει το ρόλο του στηρίγματος της Κίνας, δηλαδή να γίνει παράρτημα της Κίνας. Τέταρτο σενάριο, η Ρωσία να γίνει μια απολύτως αυταρχική χώρα όπως είναι η Βόρεια Κορέα
και το πέμπτο σενάριο, η Ρωσία να βυθιστεί στο χάος και να διαλυθεί, αυτά που έχουμε πει, σε διάφορες οντότητες. Αποτελείται από περίπου 80 οντότητες, αυτόνομες δημοκρατίες και αυτόνομες περιφέρειες με διευρυμένες εξουσίες. Είχαμε έναν συνεργάτη ευρωβουλευτή του AFD, ο οποίος συνελήφθη από τις γερμανικές αρχές για κατασκοπία υπέρ της Κίνας. Πάλι το AFD στο στόχαστρο. Επίσης, ο Ρίση Σούνακ διαβεβαίωσε ότι τίποτα δεν τον εμποδίζει από το να στείλει τους ετούντες έσυλο στη Ρουάντα. Είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, έχουμε αντίδραση από τον ΟΗΕ, αλλά εν πάση περιπτώσει η Γαλλία φαίνεται ότι δεν μπορεί να αντέξει άλλο πολυπολιτισμό, στόμωσε, και όσοι πηγαίνουν μέσω της μάχης και βρίσκονται στις ακτές τις Βρετανικές θα φορτώνονται σε αεροπλάνα και θα πηγαίνουν στη Ρουάντα. Εκεί θα εξετάζεται το αίτημά τους για άσυλο. Αν δικαιούνται πάλι με αεροπλάνο θα πηγαίνουν στη Βρετανία, αλλιώς από εκεί που είναι θα τους στέλνουν στην πατρίδα τους, αν υπάρχει τέτοια δυνατότητα. Να δούμε λοιπόν τώρα. Τα συγκροτήματα, έκανε δηλώσεις σήμερα ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας. Τα συγκροτήματα S400, S300 V4, Buk M3 και Tor M2U και ραντάρ νέας γενιάς θα εισέλθουν στα ρωσικά στρατεύματα το 2024. Τα συγκροτήματα Παντσίρι έχουν αποδεχθεί καλά και η προμήθεια τους θα διπλασιαστούν το 2024. Η S500, το πιο σύγχρονο μοντέλο των αντιπυραυλικών συστημάτων, έρχεται στο ρωσικό στρατό. Τα πρώτα δείγματα του αντιαεροπορικού αντιπυραυλικού συστήματος νέας γενιάς S500 θα παραδοθούν στις ένοπλες δυνάμεις της Ρωσίας το 2024, ανακοίνωσε ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού, ο οποίος είπε επίσης: η ομάδα των δυνάμεων του ΝΑΤΟ κοντά στα σύνορα της Ρωσικής Ομοσπονδίας, δηλαδή τα στρατεύματα που συγκέντρωσε το ΝΑΤΟ σε διάφορες χώρες, το είχαμε πει το σχέδιο εδώ, τέλη Δεκεμβρίου εγκρίθηκε, είναι 33.000 άτομα, 300 άρματα μάχης και 800 τεθωρακισμένα οχήματα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, είπαμε, στέλνουν τους ATACMS στην Ουκρανία. Η Δανία θα μεταφέρει στην Ουκρανία όλα τα εναπομείναντα μαχητικά αεροσκάφη F-16, αφού η πολεμική αεροπορία της χώρας αυτής έχει περάσει τα F-35. Διαθέτει 44 μαχητικά F-16, εκ των οποίων 24 τα πούλησε η Δανία στην Αργεντινή. Άρα μένουν 19-20 μαχητικά F-16, τα οποία θα τα δώσει στην Ουκρανία. Οι δυτικές χώρες συμφώνησαν να δώσουν 65 μαχητικά F-16 που είναι διαφόρων τύπων στην Ουκρανία. Άρα από αυτά 24 είναι Ολλανδικά και 22 από την Νορβηγία. Η Γερμανία, εδώ είναι η πληροφορία που αφορά την Ελλάδα. Η Γερμανία, για ακούστε και σκεφτείτε ποιοι πολιτικοί στην Ελλάδα έχουν ιδιαίτερες σχέσεις με τη Γερμανία, με το Χριστοφοράκο, ποιοι έχουν οικόπεδο συνορεύων, ποιοι τον άφησαν να φύγει να πάει στη Γερμανία και θα καταλάβετε πόσο εκδιάσιμη είναι. Λέει λοιπόν, η Γερμανία ασκεί πίεση, ζητάει από τις ΗΠΑ να δώσουν ένα ακόμα σύστημα Patriot στην Ουκρανία. Η Γερμανία αναφέρει το Bloomberg και λέει και άλλοι Ευρωπαίοι σύμμαχοι του Κιέβου, δηλαδή η Γαλλία και η Ιταλία, θα βρεθούν υπό την πίεση της κυβέρνησης του Σόλτς, η οποία κυβέρνηση απαιτεί να σταλούν και άλλα όπλα στην Ουκρανία. Για πέστε μου τώρα εσείς, εάν ο Σόλτς δεν πιέζει, ζητάει από τις ΗΠΑ, αλλά θα πιέσει τη Γαλλία και την Ιταλία, δεν πιέζει την Ελλάδα. Και αν πιέζει ο Σόλτς, ποιον πιέζει? Τον Κυπουρό του Μαξίμου ή τον Πρωθυπουργό που μας είπε ο Μαρινάκης δεν έχουν φτάσει, λέει, μέχρι τώρα πιέσεις σε επίπεδο Πρωθυπουργού για το θέμα. Αν σας πω κάτι, το ψέμα έχει κοντά ποδάρια
και αυτό θα αποδειχθεί το επόμενο διάστημα. Μας λένε ψέματα μπροστά στα μάτια μας χωρίς να ντρέπονται. 500 εκατομμύρια λίρες Αγγλίας θα ενέκρινε ο Σούνακ, θα δοθούν για πυρομαχικά οπλικά συστήματα και πυράβλους Storm Shadow. Ο Αχμαντιάν, γραμματέας του Ανωτάτου Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Ιράν, πιθανόν αρμενικής καταγωγής ή Αρμένιος που έγινε Πέρσης, έφτασε στην Αγία Πετρούπολη για να συμμετάσχει στη Ρωσική Σύνοδο Κορυφής Διεθνούς Ασφάλειας και στη συνάντηση των γραμματέων Συμβουλίων Εθνικής Ασφάλειας των χωρών των BRICS. Άρα ασχολούνται πλέον και με τα θέματα εθνικής ασφάλειας οι BRICS, εκτός από την οικονομία. Το έργο υποδοχής ρωσικών καρτών MIR, σαν τη Visa δηλαδή, στο Ιράν, έχει εισέλθει στο στάδιο της υλοποίησης. Έχουμε μπει στο στάδιο υλοποίησης αυτού του έργου, δήλωσε εκπρόσωπος του Ιρανικού Υπουργείου Εξωτερικών Νάσερ Κανάνε. Σύμφωνα με τον ίδιο, η Μόσχα και η Τεχεράν υπέτυχαν την εφαρμογή της κοινής συμφωνίας και υπήρχε κοινή βούληση γι' αυτό. Άλλη μια επιτυχία των εγκέφαλων της Ουάσιγκτον. Σας το έχω πει ότι έχουμε πληροφορίες, όχι ότι οι άνθρωποι αυτοί ήθελαν να πάνε με την Αμερική. Τώρα όπως έσπρωξαν τη Ρωσία στην Κίνα, τώρα σμπρώχνουν το Ιράν στη Ρωσία και τη Ρωσία στο Ιράν. Άντε βγάλει άκρη μετά. Λοιπόν, αυτά σας θυμίζω ξανά τον ταλέπορο το Βέλγο, ο οποίος κάθε 3 και λίγο στα δικαστήρια γιατί ήταν μεθυσμένος χωρίς να πιει ένα μπουκάλι μπύρα. Παρήγαγε ενόπνευμα το έντερό του. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.